εντυπωσιακή επανεμφάνιση του Αντώνη Σαμαρά σε ένα θέμα που έχει σφραγίσει την πολιτική του διαδρομή, το Σκοπιανό, υποχρέωσε τον Αμερικανό διπλωμάτη να χαμογελάει αμήχανα και το κοινό του Economist, που δεν είναι και το πιο επιπηλωτικό, να χειροκροτεί θερμά το βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Προκλήθηκε μεγάλη αναταραχή από μια διαφήμιση εταιρείας παραγωγής βότκα στο γειτονικό Μεξικό, όπου εμφανιζόταν μεξικανικός χάρτης του 1830 και παρουσίαζε το Τέξας, την Καλιφόρνια και μια σειρά από άλλες νότιες πολιτείες των ΗΠΑ ενταγμένες στο Μεξικό. Ήταν τέτοια κατακραυγή στις ΗΠΑ που η εταιρεία αναγκάστηκε να αποσύρει τη διαφήμιση και να ζητήσει συγγνώμη. Σκεφτείτε μια τέτοια πρόκληση να μην την έχει κάνει μια ιδιωτική εταιρεία, αλλά η ίδια η κυβέρνηση του Μεξικού. Σκεφτείτε αν τότε θα είχαμε ή δεν θα είχαμε επίσημη αντίδραση και από τη Ουάσιγκτον. Κι όμως μια τέτοια ακριβώς συμπεριφορά με επίσημους χάρτες που εμφανίζουν μέρη της Ελλάδος μέσα στην επικράτεια της γειτονικής Φυρών, τα αντιμετωπίζουμε καθημερινά και η Κούβα είναι πολύ μικρή χώρα για να απειλήσει την Αμερική, αλλά η Αμερική διατηρεί ακόμα το εμπάργκο κατά της Κούβας εδώ και 45 χρόνια. We respect the way Greece feels about this issue. You are our ally. We know the history of this area. We know, as we talked about earlier with some of my colleagues, we know the history of Macedonia. We know who Philip was. We know who Alexander was. We understand the deep historical sensitivities, the tremendous contributions to all of global civilization of Hellenism. Το θέμα των Σκοπίων συζητήθηκε σήμερα στη Βουλή σε επίπεδο πολιτικών αρχηγών. Μόνο η λύση